σπρώχνω τα αμάξια. Αυτό θα το παρατήσω, το αμάξι, παιδιά. Για να δω πόσο και να έχει μπροστά τώρα. Αυτή πώς λέγεται το παιχνίδι? GTA 5. GTA. GTA 5. GTA 5. Ωραία, λοιπόν, παιδιά, θα πάμε σε ένα μέρος που έχει πάρα πολλά αμάξια. Που έχει πάρα πολλά αμάξια, αλλά αγωνιστικά. Θα δείτε, μπορεί να έχει και G63. Μπορεί, δεν ξέρω. Ωραία, κάπου να βάλουμε στο χάρτη. Τώρα, παιδιά, είναι ο χάρτης. Τώρα είμαστε στο σπίτι. Οπότε πάμε εδώ. Εδώ είναι το μέρος. Αν ξέρετε, πέρα από PlayStation. Εδώ, εκεί είναι το μέρος. Πάμε. Άμα τρεχάρω, μη σχολιάσετε. Δεν ξέρουμε καλά. Και γλιστράει, οπότε δεν μπορώ. Ναι. Γλιστράει από την αρχή και δεν μπορώ να τελειώσω καλά. Παρέ. Να ξέρετε, το δείχνω εδώ στο χάρτη, το mod που πηγαίνω. Τώρα πηγαίνω σωστά. Να, κοιτάξτε, εδώ είναι αγωνιστικό. Αυτό είναι μαξάρα, ρε. Αυτό είναι Lamborghini, νομίζω παλιά. Τι? Αυτό νομίζω είναι Lamborghini παλιά. Παλιά. Ναι. Θα δείτε και τα αμάξια, γιατί εγώ έχω πάει και άλλη φορά. Καλά, πριν λίγο πήγες. Αυτό πριν λίγο πήγα, πριν βγάλω το βίντεο. Και τυχαία πήγες. Αυτό, είπα... Μηχανή. Να, από την καλά στιγμή. Χάλια μηχανή. Ωραία, πάμε λάθος. Να το, παιδιά. What? Πού είναι όλα τα μάτια? Να τα. Κοιτάξτε εδώ, κάτσε, περιμένετε να κατεβώ για να δείτε. Mustang. Κοιτάξτε, Mustang. Εδώ το πορτοκαλί. Εδώ αυτό το άσπρο. Ρε, πριν είχε ένα, πώς το λένε αυτό το μπλε. Porsche. Είχε μία μπλε Porsche. Με αεροτομή, τέλεια. Γράψτε στα σχόλια ποιο θέλετε να πάρω. Ποιο από τα δύο. Ωραία, λοιπόν, πάμε σπίτι. Θα πάρω αυτό για αρχή, κάτσε. Πριν είχε πάρα πολλά ωραία μάτια. Για να πάρω, θα πάρω αυτό κιόλα. Κάτσε να πάμε και πέντε, γιατί πέντε δεν βγήκανε. Ούτε πριν.
Πότε λοιπόν θα πάρω το μαύρο, θα γυρίσουμε ξανά, θα πάρω το μαύρο. Πάρω το μαύρο, θα αφήσω το... Θα πάρω το μαύρο, θα ξαναέρθω εδώ, να το βάλω στον γκαράζ, θα ξαναέρθω εδώ και για να πάρω το πορτοκαλί πάνω τώρα. Κάτσε να βάλω εκεί. Κοιτάξτε εδώ πόσο τρεχάμενα. Στο βρελό να πάρω μηχανή. Κοίτα εδώ. Στο βρε. Στο βρε. Κοίτα μηχανή. Λες. Ναι, θα πάρω. Ωραία παιδιά, τελικά δεν θα πάρουμε αυτό το μάτι, θα πάρουμε αυτήν εδώ τη μηχανή. Μηχανάρα. Και μετά άμα είναι θα γυρίσουμε. Κάτσε. Περίμενε. Και άλλη μηχανή. Να βάλουμε το αμάξι εδώ στην άκρη. Καλά, μου σποραθώ. Γρήγορα πριν πάρει. Πώς βάζω κράνος. Έτσι, εντάξει. Ωραία, τώρα πάμε σπίτι να αφήσουμε τη μηχανή. Προσοχή με τη μηχανή, γιατί η μηχανή Πάτα σκοτώνεις εύκολα. Πάτα σούζα ρε. Πώς? Σούζα. Κάτω το μοχλό. Όχι, όχι, αν πας γρήγορα δεν. Μόνο στην αρχή αν το κάνεις. Πήγαινε γρήγορα και κάνε, δεν πάει πίσω, δεν φεύγεις πίσω. Α! Πάμε, σούζα, σούζα. Μετά... Μαλά. Όχι, όχι. Όπα. Γι' αυτό σου λέω στην αρχή μπορεί... Όχι, που πάω. Από εδώ. Τώρα εδώ σου ζέλα. Γκάζω και σου Τώρα κόβουμε λίγο. Όπα, πα. Γαμπό που πάω. εκεί. Στρίψε. Εδώ στρέφουμε. Έλα εδώ Σούζα. Όχι, δεν φταίει. Γι' αυτό σου είπα. Φοβιστρά. Αυτό φταίει. Ωραία, λοιπόν, φτάσαμε στο σπίτι μας. Και τώρα, Σούζα. Μέσα στο... Βέβαια, κοίτα που χώρισα τη μηχανή. Μια χαρά χωράει η μηχανή. Πάμε να πάρουμε κι άλλη μια μηχανή. Πάμε. Θα βρούμε, πιστεύω. Πιστεύω, ναι, θα βρούμε. Κοιτάξτε τι θα κάνω τώρα, κοιτάξτε.
βλέπετε αυτόν τον άνθρωπο, δεν θα τον ξαναδείτε. Εντάξει, θα τον αφήσω γιατί δεν θέλω να μου κυνηγάει η αστυνομία. Δεν είναι καλό μετά. Πώς βάζουμε τη μουσική. Μουσική πώς βάζουμε. Και... σας το είπα, με κυνηγάει η αστυνομία. Το έχετε δει. Με κυνηγάει η αστυνομία. Τι κακό έκανε, επειδή του ρίξα. Ελάτε να μπούμε σε αυτό το στενό. Να μπαίνει σε στενό. Ελάτε εδώ σε αυτά εδώ τα χόρτα. Έχω κρύψει. Κοίτα. Σκοτώνει άλλους στην αστυνομία. Πάρτε το. Τι σας έπαιξε. Drift. Μπρο, έχει γίνει... Με κλείνει δρόμο, βλέπετε. Αμάν. Και πρέπει να κάνετε σίγουρα μια εγγραφή για αυτό που κάνω. Κοιτάξτε, όπα. Αν μπορείτε κάντε μια εγγραφή και ένα like. Άνοιξε η πόρτα το είδα. Πότε θα σταματήσει να με κυνηγάει. Backfield. Σταματήσει πότε. Δεν έχω άλλη επιλογή. Όταν έρχεται πηδάμε, οκ. Πηδάμε. Όχι, σκοτώθηκα! Ευτυχώς που δεν είχα τη μηχανή. Θέλετε να πάμε να οδηγήσουμε jet ski. Άμα θέλετε πάμε. Εγώ δεν έχω πρόβλημα. Πάμε. Παιδιά, κάντε και μια εγγραφή στο Christopher Fortnite. Κάνω κανάλι εκεί. Και στο Lester Bask. Εκεί έχω κάνει μόνο ένα βιντεάκι και θα ξεκινήσω να κάνω πάρα πολλά. Ένα, όχι ένα. Ένα έχω κάνει με Fortnite. Αποκλείω. Με Fortnite. Και θα συνεχίσω κι άλλο με Fortnite.
Ωραία, τώρα πάμε στο μέρος που είναι το αυτοκίνητο. Εσύ πού πας, κυρία μου? Κάτω. Έφυγες, εγώ το χρειάζομαι το αμάξι. Ρε, γιατί το αμάξι είναι σαν νεκροφόρα? Είναι μακρόστινο. Είμαστε εδώ και πάμε σε αυτό το σημείο που είναι το τέτοιο. Αυτά τα πολλά αυτοκίνητα. Να το βάλω και ακριβώς τώρα. Πάμε. Εδώ να ξέρετε δεν είναι σπίτι μου, μένουμε σε ξενοδοχείο. Και επειδή είχε και τηλεόραση, πήραμε το PlayStation από το σπίτι, γιατί δεν θα είχαμε τι να κάνουμε και το πήραμε. Και μπορεί να βγάλω και αύριο και μεθαύριο βιντεάκια με το GTA και μπορεί να βγάλουμε με το FC24 με μπάλα που θα παίζω μαζί με τον αδερφό μου. Θα τον τζισκίσω. Σήμερα, χτες είχα κερδίσει 5-2. Όχι, στο σπίτι είναι αυτό. 5-3. Καλά, μωρέ σιγά. Όπα. Ωραία, πάμε. Καλά το πάμε. Τρεχαρτάρω. Μηχανή. Να το βλέπετε? Έτσι. Την παίρνω. Μοτοκρός. Ο κάνε. Τελικά τώρα βλέπει. Πού πάει ρε το ταξί, το είδατε? Κατά πάνω μου πήγαινε. Ωραία, πάμε εκεί σε αυτό το μέρος, αλλά μετά θα γυρίσουμε σπίτι να αφήσουμε τη μηχανή. Βλέπετε παιδιά, τι ατύχημα έγινε, βλέπετε? Με τα αυτοκίνητα πέρα δόθε. Ρε φίλε, έφυγαν τα αυτοκίνητα. Ωραία, πάμε στο φίλε, έφυγαν τα αυτοκίνητα, οπότε Θα περάσω μπροστά. Μία γρήγορα. Ωραία, καλά. Παιδιά, λέτε να πάρω αυτό το αυτοκίνητο. Γράψτε μου στο σχόλιο. Ή όχι, δεν θα αφήσω τη μηχανή, γιατί η μηχανή είναι καλή. Γιατί δεν βρίσκεις εύκολα μηχανή στον δρόμο. Καλά δεν είναι κανείς. Εσύ μπορεί να βρίσκεις, έχεις 4 μηχανές μπορείς. Καλά, ξέρω ρε. Εγώ έχω, αυτή είναι η δεύτερη μηχανή. Αυτή είναι η δεύτερη μηχανή τώρα. Γι' αυτό μου γυρίζει. Αν μου χωράει στον πέρα. Τρίβει καλά και πάει γρήγορα. Κοιτάξτε εδώ άμαξα. Εντάξει, σιγά. Έχω δει και καλύτερο. Κοιτάξτε τώρα πώς θα το περάσω. Για εδώ κόβουμε λίγο, γιατί έχει και πολλά αυτοκίνητα. Καλή Σούζανε. Όταν μεγαλώσω τέτοια μηχανή θέλω να πάρω. Όχι τέτοια.
Θέλω να πάρω μηχανή δρόμου.